Πείτε μας τη γνώμη σας για το σημερινό παιχνίδι. Ήταν ένα πολύ ανοιχτό μάτς. Νομίζω ότι η ισοπαλία ήταν το δικαιότερο αποτέλεσμα. Εμείς ολιγορήσαμε σε κάποιες φάσεις, αν και προηγηθήκαμε 3 φορές στο σκορ, ολιγορήσαμε και τελικά δεν καταφέραμε να πάρουμε την νίκη. Η συνέχεια της ομάδας. Η συνέχεια θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είναι θετική. Θα προχωρήσουμε σε νίκες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πείτε μας τη γνώμη σας για το σημερινό παιχνίδι. Έτσι όπως εξελίχθηκε, νομίζω ότι είναι δίκαιο το παιχνίδι, δίκαιο το αποτέλεσμα. Μπορεί να είχαμε τον έλεγχο σε όλο το παιχνίδι, όμως παρουσιαστήκαμε πολύ νοθροί και με πολύ κακή κυκλοφορία και τα προσωπικά λάθη μας φέραν 3 φορές να είμαστε πίσω στο σκορ. Σαφέστατα θα μπορούσαμε να είχαμε κερδίσει και να το είχαμε πάρει βάση ευκαιριών μες στο παιχνίδι, όμως οι ευκαιρίες δεν κερδίζουν τον αγώνα. Νομίζω ότι το τελικό αποτέλεσμα είναι δίκαιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Contact the side of Piraeus Amateur Football.